Βρε μαλάκα, βρε αρχιδάκο, βρε. Γιατί τα λες όπως να είναι τα πράγματα? Σε είχα δει τόσο πολύ ρε φίλε, που σε άφησα και μου λες ηρέμησε λίγο. Σε λυπήθηκα ρε μαλάκα. Σε λυπήθηκε η ψυχή μου να σε βαράω ρε φίλε. Σηκώνομαι αν λέω να μιλήσουμε λίγο. Και εκεί που σε μιλάω ρε φίλε, με βαράς μία. Να, κομπλέ είμαι ρε φίλε. Δεν έχω πάθει τίποτα. Να το δεξί που έδωσε του Mike Tyson. Και μετά σαπακιάζω πάλι ρε φίλε, ξαναπέφτεις κάτω, αρχίζει σε βαράει και ρε μαλάκα σε έσωσαν δύο γιαγιάδες ρε μαλάκα. Άρχισε να φωνάζει μια, θα καλέσω στην αστυνομία, τη λέω κάλεσέ την. Και εκεί πάλι σε βαρούσα, σε είχα γαμίσει το ξύλο ρε φίλε. Και με έδωσε μια γιαγιά με την τσάντα ρε μαλάκα, να γελάσει είναι αυτό το θέμα. Τι είναι ρε μαλάκα μεφ, γιατί φτιάχνεις παραμύθια με το μυαλό σου ρε φίλε. Με έχεις κάνει και μπλοκ πουτάνα. Λοιπόν, αυτό που με κυνήγησες ρε μαλάκα, πότε έγινε εγώ ρε? Δηλαδή εγώ που ήμουν αυτό και δεν το είδα ρε φίλε. Πάλι καλά ήταν εκεί οι γιαγιάδες ρε μαλάκα και σε έσωσαν τη ζωή ρε φίλε. Κατάλαβες? Τέλος πάντων, όλοι ξέρουν τι άτομο είσαι φίλε. Δεν θα κάτσω να απολογηθώ τώρα για το τι έχουμε ζήσει και το ένα και το άλλο. Δεν θα ξανασχοληθώ μαζί σου γιατί είσαι μια πουτάνα και μισή ρε φίλε. Αυτό. Όλο αυτό ρε μάγκες, ξέρετε τι έγινε? Γιατί σηκώνομαι σήμερα και βλέπω ένα από αυτά τα προφίλ που ανεβάζουν ειδήσεις για rap game και τέτοια και λένε beef, check και meth. Άλλο κι αυτό. Εγώ αυτό το τύπο το γράφω ένα χρόνο στα αρχίδια μου ρε φίλε. Δεν ξέρω καν αν ζει, πεθαίνει. Και τέλος πάντων με στέλνουν και πιτσιρίκια να σε γαμάει ο meth, το ένα, το άλλο, όχι εδώ, όχι εκεί. Και το λέω ρε φίλε, έχεις κανένα θέμα μαζί μου, έγινε τίποτα, ξέρω εγώ. Και μου λέει αδερφέ, τι να έχει γίνει, εγώ σου έχω πει να έχεις καλές δουλειές, ο καθένας δουλειές του και αυτά. Και του λέω ωραία ρε φίλε, και για να μην μπερδεύεται ο κόσμος, ανέβασε ένα post που λες ότι όλα καλά με τον Τζε και να τελειώνει εκεί η υπόθεση. Και ζητούσε να βγούμε ρε φίλε, να βρεθούμε. Και του το λέω και αυτά από κοντά ρε φίλε. Και άρχισε να μου μιλάει λίγο περίεργα. Τον τζαλάκωσα ρε φίλε, και εγώ τι να κάνω, κι εγώ άνθρωπος είμαι ρε φίλε.